ξέρεις τι λέω. Cool. Λέω καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πήγαινε πολύ. Μπροστά στους κριτές Αμάντα μας. Γεια σας. Και ας ξεκινήσει η Σοφία. Γεια σου, Αμάντα. Γεια Σοφία. Από όλες, εσύ φαίνεσαι σαν είσαι, ξέρεις, η πρώτη... Η πρωταγωνίστρια. Ούτε θα το τιμούμε αυτό. Πρωταγωνίστρια. Πρωταγωνίστρια. Σωστή. Από περισσότερες από πίσω σου. Ευχαριστώ πολύ. Δεν μου αρέσουν καθόλου το παπούτσι. Δεν μου αρέσει το κολιέ. Mm-hmm. Μου αρέσει το τσιάρα. Να σου δώσω. Τρία, επειδή δεν είδα μόνο προσπάθεια, ήσουν πας στο κόνσεπτ. Thank you. Στέλιο. Λοιπόν, Αμάντα, κοίταξε να δεις. Ωραίο φόρεμα, σωστό για πρεμιέρα. Είναι πολύ κλασικό, πριγκυπικό, ας πούμε, ρε παιδί μου. Οπότε το αντιμετώπισες και εσύ αντίστοιχα με τα μαλλιά, το μακιγιάζ και την τιάρα. Το οποίο αυτό νομίζω ότι απλά το έκανε να φαίνεται βαρετό. Α, τέλεια. Ναι. Και τα μαλλιά σου θα τα ήθελα πολύ πιο φρέσκα, πιο σεξι, πιο δεν. Με τα μαλλιά λίγο να το ψάξεις. Χαντακώνεσαι. Τι έχουν τα μαλάκια μου. Μακρύ να είναι κιόλας απότομα. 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 Δύο. Ευχαριστώ. Παρ' όλα αυτά δύο, το βλέπεις, ε. Δημήτρη μου. Μη τα λες αυτά, ζηλεύει. Το κάνω επίτηδες. Κοίταξε, είσαι μια μικρή πριγκίπισσα. Απλά, το μήνυμα που θες να δώσεις, δεν θα το καταλάβει κανείς, γιατί δεν, αυτό που σου είπα στέλνεις, δεν θα σε ρωτήσει κανείς. Να σας επίσης, πω πώς το σκέφτηκα. Το styling, αν θέλει να δηλώσει κάτι. Οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτό που λες εσύ ή οποιοδήποτε ακτιβισμό, πρέπει να μιλάει από μόνο του, να μην χρειάζεται εξήγηση. Mm-hmm. Όταν αρχίζεις να εξηγείς κάτι, κάτι δεν έχεις κάνει σωστά εσύ. Mm-hmm. Δεν χρειάζεται εξήγηση. Okay. Ωραίο το μήνυμα, αλλά είναι σαν να έρθω εγώ στο γύρισμα με τα κούνια, γιατί φωτογραφίζω γυναίκες, ας πούμε. Στο γήπεδο με τα κούνια. Στο γύρισμα. Φανταστούν. Αυτός με τα κούνια. Δεν δηλώνει κάτι. Τρία μετρά. Ναι, είσαι κομψή. Αυτό στο δίνω. Είσαι πριγκιπισένια, βρε παιδί μου. Θα πρέπει να πας στη θέση σου, ωστόσο τα πήγες υπέροχα. Οπότε καλή επιτυχία, Μάντα. Ευχαριστώ πολύ.